στο 74. Με τον Τζιμπούρ να σημειώνει το 7ο γκολ του στο πρωτάθλημα. Φεύγοντας από αντικανονική θέση. Στη συνέχεια δεν είχε πρόβλημα να πλασάρει. Παίκτες του Πανετολικού διαμαρτύρονται. Το replay τους δικαιώνει. Και έχει βγάλει κάρτα ο Παπάς. Αν μπορούν οι συνάδελφοι να με βοηθήσουν σε ποιον, νομίζω στο Θοδωρίδη. Και στον Άντι. Ο Άντι πήγε πρώτος στο βοηθό να διαμαρτύρεται στο πρωτάθλημα με 7 γκολ. Τον αντικαθιστά ο Βισέντε Μόνχε στην 5η εφετινή συμμετοχή του. Θα πάει αριστερά στην γραμμή. Δεν αλλάζει κάτι στη διάταξη του Ολυμπιακού.